Αυτό που κάνουμε είναι μια πανευρωπαϊκή προσπάθεια να μειώσουμε τον αριθμό των νεκρών. Αριθμό των νεκρών, ο οποίος αριθμός είναι πολύ μεγάλος. Από το 70 έχουμε χάσει πάνω από 1,64 εκατομμύρια νεκρούς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι τεράστιος αριθμός. Για τη χώρα μας αυτό αντιστοιχεί σαν να χάνουμε τη Θεσσαλονίκη, την Πάτρα, τη Λάρισα και το Ηράκλειο μαζί. Ξεκινήσαμε λοιπόν μια προσπάθεια. Μια προσπάθεια που εντάσσεται στο λεγόμενο δεύτερο στρατηγικό πλαίσιο για την ασφάλεια 2006-2010, το οποίο έχει επιμέρους άξονες. Ο πρώτος άξονας ήταν η προσπάθεια που έγινε με τον καινούριο κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Κυρίες και κύριοι, όλοι οι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να απολαμβάνουν του θεμελιώδους δικαιώματος να ζουν και να εργάζονται με ασφάλεια. Έτσι, είτε περπατάμε, είτε κυκλοφορούμε με ποδήλατο ή αυτοκίνητο κάθε είδους, πρέπει να διατρέχουμε τον ελάχιστο δυνατό κίνδυνο ατυχήματος. Ταυτόχρονα δεν πρέπει να θέτουμε σε κίνδυνο τους άλλους χρήστες του δρόμου. Η αυτονόητη αυτή διαπίστωση φαίνεται ότι έχει ακόμη πολύ δρόμο προκειμένου να αποτελέσει μια ζωντανή πραγματικότητα στην καθημερινότητα των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Road safety is a priority for the Commission, and it was mentioned for the first time in 2001 in the White Paper for Transport. Η οδική ασφάλεια αποτελεί ένα θέμα προτεραιότητος για μας στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Πρώτη φορά που αυτό το θέμα βγήκε στο προσκήνιο ήταν το 2001 στη Λευκή Χάρτα. To this common problem, there is a common solution. The DG Train has created the European Road Safety Charter to provide basically a network where all the actors can exchange ideas and solutions on road safety. Η οδική ασφάλεια δεν αποτελεί μόνο ένα κοινό πρόβλημα, αλλά απαιτεί και μία από κοινού λύση. Η Γενική Διεύθυνση Τρέν, λοιπόν, έχει δημιουργήσει την Ευρωπαϊκή Χάρτα Οδικής Ασφάλειας, ούτως ώστε να παρέχει ένα δίκτυο, να δημιουργηθεί ένα δίκτυο για ανταλλαγή ιδεών και λύσεων σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Ο Ευρωπαϊκός Καταστατικός Χάρτης για την Οδική Ασφάλεια αποτελεί μια εξαιρετική ευκαιρία και μια πρόκληση για τις επιχειρήσεις στον τόπο μας, προκειμένου να αναλάβουν δράσεις, ουσιαστικές δράσεις και να έχουν μια ενεργή συμμετοχή στο τόσο μεγάλο πρόβλημα της ασφάλειας και των τροχαίων ατυχημάτων στη χώρα μας. Για τη γέφυρα ΑΕ, η προσπάθεια για την οδική ασφάλεια είναι μια πάρα πολύ σημαντική δέσμευση που δεν αφορά μόνο τους χρήστες της γέφυρας, τους οδηγούς, αλλά και το ίδιο το προσωπικό της εταιρείας. Έτσι, σε όλα τα επίπεδα της εταιρικής διακυβέρνησης, από το πιο ψηλό έως τους συναδέλφους μας που λειτουργούν τη γέφυρα κατά την καθημερινή της λειτουργία, η προσπάθεια για μια οδική ασφάλεια προς όφελος όλων είναι ένας βασικός σκοπός. Η σημερινή υπογραφή της Ευρωπαϊκής Χάρτας Οδικής Ασφάλειας είναι ένα γεγονός που για τη γέφυρα ΑΕ είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι μια δέσμευση την οποία θα φροντίσουμε να τηρήσουμε λεπτομερέστατα και σε βάθος χρόνου και είναι βεβαίως και μια δέσμευση μιας εταιρείας του ομίλου Βενσί όπως η γέφυρα, όμιλος ο οποίος επιμένει όχι μόνο στη γέφυρα αλλά και στα άλλα οδικά έργα τα οποία έχει αναλάβει στην Ελλάδα να φροντίζει να υπάρχουν συνθήκες οδικής ασφάλειας.